Γεια σας, είμαι η Τσεκούρα Μαρία, είμαι από την Καρδίτσα, είμαι οικονομολόγος και εκπαιδεύτρια ανηλίκων. Αφορμή ήταν μια εκπαίδευση που είχα κάνει πάνω στη συμβουλευτική και στον επαγγελματικό προσανατολισμό, όπως και κάποιες εκπαιδεύσεις και συγκεκριμένα μια εκπαίδευση του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας πάνω σε μαθητές με προσφυγικό και μεταναστευτικό υπόβαθρο. Είδα την καμπάνια της ΣΑΝΚΑ για την ένταξη στο δίκτυο μεντόρων. Έκανα μια αίτηση και θεώρησα ότι θα ήταν αυτό μια ευκαιρία για μένα, έτσι ώστε να δω αν μπορώ να ανταποκριθώ, αν μπορώ να βοηθήσω έναν μεντή και να του δώσω λύσεις και εφόδια και προτάσεις και να τον στηρίξω σε αυτό που θέλει να κάνει. Ο μεντή μου είναι πρόσφυγας, είναι από το Κουρδιστάν. Αυτό δεν ήταν κάποιο πρόβλημα για μένα, δεν είχα κάποιο ενδιασμό σε αυτό. Από την πρώτη μας επαφή, από την πρώτη μας συνάντηση, αυτό που μου έκανε εντύπωση και με κέρδισε σε αυτό το παιδί ήταν ότι μου είπε ότι θέλω να κάνω κάτι δικό μου. Είμαι 21 χρονών, θεωρώ ότι είμαι πολύ μεγάλος και εκεί εγώ σκέφτηκα τα δικά μας τα παιδιά που μεγαλώνουν με τις ανέσεις τους και με ένα διαφορετικό τρόπο, που στα 21 έτη δεν σκέφτονται καθόλου όπως σκέφτεται αυτό το παιδί. Και εκεί αυτό όλο με έκανε να ήθελα να τον υποστηρίξω ακόμα περισσότερο και να πιστέψω σε αυτόν. Ήταν μια ωραία εμπειρία για μένα το mentoring, ήταν ένα ωραίο ταξίδι που ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2022 και ολοκληρώθηκε πρόσφατα. Θεωρώ ότι αν μου δοθεί ξανά η ευκαιρία και μπορώ μέσα από αυτή τη διαδικασία να προσφέρω σε έναν άνθρωπο και να βοηθήσω, θα το έκανα ευχαρίστως. Έχω ήδη και από πέρυσι το καλοκαίρι έχω προστείνει σε γνωστούς και φίλους να κάνουν εγγραφή στο δίκτυο mentoring της ΣΑΝΚΑ και να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε ανθρώπους που τις έχουν ανάγκη.